Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, είμαι ο Γιάννης ο Συριγώτης, ο εκδότης, ο δημοσιογράφος, ο οικονομολόγος. Από την Αθήνα εδώ εκπέμπω. Είναι η ομογενειακή ίντερνετ εφημερίδα η ελληνική του Βερολίνου, η Yellow Journal και η παγκόσμια εκπομπή Ο Κόσμος στο διαδίκτυο για τους ομογενείς, για τις διασποράς, δηλαδή οι άνθρωποι της διασποράς. Σήμερα θα κάνουμε μια μικρή εκπομπή επειδή δεν έχει θέμα και επειδή γίνεται της πουτάνας με το συνδελτήριο για το παραιτηθείτε εδώ στην Ελλάδα. Το έχουν διοργανώσει, όπως ξέρετε, λαμπογιά, έτσι, της πολιτικής, και βέβαια οι αναρχικοί είναι υπέρ της κυβέρνησης. Περιέργως, τέλος πάντων το έχουμε αναλύσει αυτά. Γενικότερα σήμερα ήθελα να τονίσουμε ότι λίγο χιούμορ να κάνουμε σε αυτή την εκπομπή. Έχω 3 βίντεο. Πρώτον, το πρώτο βίντεο είναι ένα βίντεο από την εποχή της εκπομπής στον Αντένα Άμμαν, τα καθάρματα. Και θυμάστε όλοι όταν είχαν γίνει οι καταγραφές από εδώ στα σπίτια μας, το είχαν πει μέσα στα σπίτια μας ότι πρέπει να φιλοξενούμε αλλοδαπούς και βέβαια θα επιδοτούν οι αλλοδαποί, έτσι, στα σπίτια μας, και βλέπαν η απογραφή, το πως εάν έχουμε πολλά τετραγωνικά και αν χωράνε οι λαθρομετανάστες, οι πρόσφυγες στα σπίτια μας, έτσι, και αν έχουν στην κουζίνα, λέει, μπορούμε να βάλουμε 3-4 κρεβάτια ή ας πούμε παπλώματα και τέτοια, τέλος πάντων. Δείτε. Γεια σας, παρακαλώ. Γεια σας. Ξέρετε, κυρία μου, μπορώ να περάσω γιατί είμαι από την Στατιστική Υπηρεσία για την Απογραφή. Τη Στατιστική Υπηρεσία για την Απογραφή? Μάλιστα. Και πού είναι ο Σπύρος? Ποιος Σπύρος? Μη μου κάνεις τώρα, αν ξέρω εμένα. Ο Σπύρος ο Παπαδόπουλος. Εγώ για ποιον στολίστηκα και έγινα τέτοια κούκλα? Για τα μούτρα σου? Κύριε, ο Σπύρος ο Παπαδόπουλος έκανε διαφημιστικά στην τηλεόραση. Δεν θα ερχόταν ο ίδιος ένα τα σπίτια να απογράψει όλους έτσι. Δεν με νοιάζει καθόλου τι έκανε και τι δεν έκανε. Αν δεν έρθει ο Σπύρος εδώ πέρα, εγώ δεν απογράφω. Με το κατάλαβες? Καλέ, τι φασαρία είναι αυτή? Καλέ, ποιο είναι αυτό το παλικάρι? Ο διπλανός εδώ, ο γείτονας. Για την απογραφή είμαι, κύριε. Μόλις τελειώσω με την κυρία θα δω να απογράψω και εσάς. Μαζί έχουμε τελειώσει, αγαπητέ. Αν δεν έρθει ο Σπύρος, εγώ δεν απογράφομαι. Γεια σας. Γεια σας. Θαυμάσια, θα με απογράψετε τώρα? Περάστε. Στο βάθος, περάστε. Καλέ, περάστε, σαν το σπίτι σας. Καθίστε. Εδώ? Ναι, επί του καναπέως, καθίστε. Ευχαριστώ. Τι, εσείς δεν θα κάτσετε? Προτιμώ όρθιος. Όρθιος. Μάλιστα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε, κυρία μου. Να βρω και το μολύβι. Ωραία. Πείτε μου, σας παρακαλώ, το ονοματεπώνυμό σας. Τι κάνετε, κύριε? Δεν τελείωσα ακόμα. Παναγία. Καλέ, πού πάτε? Δεν θα μ' απογράψετε? Τι τζούφιος απογραφέας, Χριστέ μου. Η Άντζελα Δημητρίου είναι γνωστή, κυρίες και κύριοι, σε όλους στο Πανελλήνιο, το οποίο έκανε συνέχεια σάρδα πολλών εποχών. Άλλωστε η γυναίκα είναι αμόρφωτη. Γενικότερα όμως θα έλεγα ότι η Άντζελα Δημητρίου οικονόμησε πάρα πολλά λεφτά από την εποχή του Πάσχα που μας πέρασε με το σποτ που έγινε. Συγκεκριμένα 15.000 ευρώ για το σποτάκι αυτό, το τζάμπο. Λέγεται Λαμουνή, που πάνω πει η νύχτα. Την κυρία Λουκά την ξέρω από τα φοιτητικά μου χρόνια που έκανα τις πρώτες εκπομπές στο New Channel. Είναι γνωστή. Άλλωστε πέρσι το καλοκαίρι είχε δώσει ρεσιτάλ στο Σύνταγμα, στο BBC. Έτσι. Άλλωστε είναι γνωστή η κυρία Λουκά. Δείτε το εδώ πέρα τι λέει για τον Πάπα της Ρώμης και για τον Αντίχριστο και για την κάτα του πολίτη.
want pap. I don't want pap. Pap is killer. Killer in a war, the war in Serbia. I don't want pap. I don't want pap. Μόνο εμείς όμως, κυρίες και κύριοι, τα καθάρματα του Αμάν, έχουμε ολόκληρη τη δήλωση της θεούσας Λουκά στο CNN. I don't want pap. Pap is killer. Oh, Antichrist. Oh, Antichrist. Oh, Antichrist. Who's from here? Oh, 666. Oh, 666. Oh, 666. Papa's is a two-handed master. Papa, go home. Papa, don't preach. Papa was a Rolling Stone. Papa goes to Hollywood. 666, the number of the beast. 666, the number of the pap. Hey, pap, are you talking to me? Talking to me? To me? Papa, be careful because Luca sometimes kills for the Christ. Sometimes kills for the religion. But you, pap, I'll kill you for nothing. Είναι γνωστό, κυρίες και κύριοι, ότι η κυρία Λουκά είναι μουρλή. Οπότε δεν λαμβάνει υπόψη. Τελικά εδώ στην Ελλάδα όλοι μουρλοί είναι και θέλουν όλη προσοχή γιατί είναι όλοι λαμόγια, έτσι. Και κάπου ανήκουν, κάπου κάνουν. Είναι μασόνοι, είναι λαμόγια, γι' αυτό θέλει προσοχή. Η δημοσιογραφία γενικότερα είναι, θέλει προσοχή και θέλει καχύποπτος να είναι κανείς. Κυρίες και κύριοι, είμαι ο Γιάννης ο Συριγώτης από την Αθήνα, εδώ σήμερα στις 15 Έκτου του 2016. Σε 2 εβδομάδες από την έναρξη του 2 Ιουλίου 2016 είμαι καρκίνος στο ζώδιο και γεννήθηκα στο Λίνγκεν της Γερμανίας, στο Έμς, το ποταμό Έμς της Γερμανίας και γίνομαι 40 ετών. Ελπίζω να κάνω μια καλή ζωή από εδώ και πέρα και να οριμάσω περισσότερο και να παντρευτώ κιόλας, έτσι. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με είδατε. Ήταν τιμή που με βλέπετε καθημερινώς εδώ στο διαδίκτυο, εμένα τον Τζίριγο τον Γιάννη από την Αθήνα, τον εκδότη της εφημερίδας ίντερνετ από Δήμο Ελληνισμού, την Yellow Journal και η εκπομπή Ο Κόσμος στο διαδίκτυο και ελπίζω να συνεργαστώ στο μέλλον με τον Βελόπουλο στο κανάλι Alert, έτσι, και να έχω δικιά μου εκπομπή εδώ Ο Κόσμος στο διαδίκτυο. Κυρίες και κύριοι, και ευχαριστώ πάρα πολύ. Ό,τι αρχίσω μου τελειώνει, σε κομμάτια σπάει γυαλινά. Με σκηνή που δεν παλιώνει, με έχουν δέσει όσα τα λινά. Τόσα λόγια και υποσχέσεις, σαν χαρτιά καμένα στη φωτιά. Ποια αγάπη θα μπορέσεις που έχεις μία πέτρα στην καρδιά. Η αγάπη μια για πάντα δεν μου έτυχε. Στάξεις τα περνούσε πάντα, δεν με πέτυχε. Είναι για κακή μου τύχη ξημερώματα. Ακροβατής δίχως δίχτυ στα πατώματα. Και έχω πέσει, το τηλέφωνο μου δεν χτυπά. Όσα μου πες τα έχω δέσει κι όλα ήταν ψέμα τελικά. Τόσα λόγια κι υποσχέσεις σαν χαρτιά καμένα στη φωτιά. Ποια αγάπη θα μπορέσεις που έχεις μία πέτρα στην καρδιά. Η αγάπη μια για πάντα δεν μου έτυχε. Στάξεις τα
σε γυρεύω σε μπαράκια, δρόμους και στοές. Η αγάπη μια για πάντα δεν μου έτυχε. Στα ξύστα περνούσε πάντα, δεν με πέτυχε. Είναι για κάτι μου τύχη ξημερώματα. Ακροβάτης δίχως δίχτυ στα πατώματα. Στα μονοπάτια του καημού, στη γέφυρα του στεναγμού με κάνει μάνα μου. Μια φθινοπόρινη βραδιά, ζωή, την κρύα σου καρδιά ήταν τα μάτια μου. Με κουδουνίστρες πλαστικές όμορφες και χρωματιστές με νουρίσανε. Και τα ματάκια τα μικρά είδαν του κόσμου τα αγαθά και συμφωνήσανε. Ήταν το γάλα μου πικρό και το νεράκι μου γλυφό που με μεγάλωνε. Κι απέναντι στη κούνια μου η μοίρα η κακούργα μου και με καμάρωνε. Ήταν το κλάμα μου μου δώσαν κάτι να θέλα να πω μα δεν με νιώσανε. Μια λυπημένη αναπνοή για την πουτάνα τη ζωή που μου χρεώσανε. Έτσι ξεκίνησα λοιπόν, έτσι ξεκίνησα. Δεν με ρωτήσανε, ζωή μας σε συνήθισα. Σαν πληγωμένο αετόπουλο στο χώμα, ψάχνω τη δύναμη να κρατηθώ ακόμα. Σαν πληγωμένο αετόπουλο στο χώμα, ψάχνω τη δύναμη να κρατηθώ ακόμα. Πάνω σε λάσπες και καρδιά στο άδικου κόσμου τη φωτιά πρωτοπερπάτησα. Ισορροπία σταθερή για να προλάβω τη ζωή, όμως την πάτησα. Μόνο το α και το χ στη σχολική μου εποχή πρωτοσυλλάβησα. Γι' αυτό το αχ και το γιατί όπου βρεθώ μ' ακολουθεί κι ασαρατάρισα. Έτσι περνούσε ο καιρός κι εγώ στο δρόμο μου σκυφτός έκανα όνειρα. Έτυχε να με απ' αυτούς που κολυμπάνε στους αφρούς και στα λασπόνερα. Στάζει το αίμα της ψυχής σαν τις σταγόνες της βροχής, όμως ποιος νοιάζεται. Και την αόρατη πληγή που μέσα μου αιμορραγεί, ποιος την μοιράζεται. Έτσι ξεκίνησα λοιπόν, έτσι ξεκίνησα. Δεν με ρωτήσανε, ζωή μας σε συνήθισα. Σαν πληγωμένο αετόπουλο στο χώμα, ψάχνω τη δύναμη να κρατηθώ ακόμα. Σαν πληγωμένο αετόπουλο στο χώμα, ψάχνω τη δύναμη να κρατηθώ ακόμα. Έτσι ξεκίνησα λοιπόν, έτσι ξεκίνησα. Άλλα μου δείξανε και άλλα εγώ αντίκρισα.
ποια μέρα θα πεθάνω και του θανάτου μου γενέθλια να κάνω. Θεέ μου κι ας ήξερα ποια μέρα θα πεθάνω και του θανάτου μου γενέθλια να κάνω. Τα φτερά να μην ξαναπετάξω απ' της φωτιάς μου το καπνό. Πάλι ψηλά θα φτάσω. Ο αετός πεθαίνει στον αέρα, ελεύθερος και δυνατός της απονιάς όταν το βρίσκεις μέρα, τον αγκαλιάζει ο ουρανός. Το αετήσιο δάκρυ μου στο χώμα δεν θα φτάνει, θα με ζητάς τα δειλινά κι ύπνος δεν θα σε πιάνει. Ο αετός πεθαίνει στον αέρα, ελεύθερος και δυνατός της απονιάς όταν τον βρίσκεις μέρα, τον αγκαλιάζει ο ουρανός. Ο αετός πεθαίνει στον αέρα, ελεύθερος και δυνατός της απονιάς όταν τον βρίσκεις μέρα, τον αγκαλιάζει ο ουρανός.